Υπάρχει μια χώρα στην άκρη της Αραβικής Χερσονήσου, ακριβώς απέναντι από το κέρας της Αφρικής, που βρέχεται από δύο θάλασσες, την Ερυθρά και τον Ινδικό ωκεανό. Λένε ότι ήταν η πατρίδα της βασίλισσας του Σαββά, σταυροδρόμι μεταξύ Αφρικής, Μέσης Ανατολής και Ασίας, αφετηρία του μυρωδάτου δρόμου του Μύρου και του Λιβανιού. Οι Ρωμαίοι ονόμασαν αυτή την πλούσια και έφορη γη Αράμπια Φέλιξ, Ευδαίμον Αραβία δηλαδή. Εμείς τη γνωρίζουμε ως Ιεμένη. أنا لولاك ما ذاقت عيون النوم أنا لولاك ما قامت حياتي قوم أنا لولاك ما ذاقت عيون النوم أنا لولاك ما قامت حياتي قوم أنا لولاك ما غنيت صوت الدار One, two, three. Κάθε μέρα κόσμος πολύς μαζεύεται πάνω στα κρημνώδη βράχια 15 χιλιόμετρα βόρεια της Σανά για να αφεθεί στη θέα του Ουάντι Ντάρ. Οικογένειες από την πρωτεύουσα, τουρίστες από το Ομάν και τη Σαουδική Αραβία, παρέες γυναικών, πάντα με μια αρσενική επιτήρηση, απολαμβάνουν τον ωραίο ανοιξιάτικο καιρό, αλλά και την ψυχαγωγία που τους προσφέρεται. Τώρα αυτό είναι εκνευριστή και μου δαγκώσει το αυτί. Τι θα κάνω. Οκ, ταμάμ. Κάθε τόπος έχει τις συνήθειές του. Εδώ, στον γκρεμό του Ουάντι Ντάρ, έρχονται παραδοσιακά να γιορτάσουν τις Παρασκευές οι νεόνυμφοι άνδρες, μαζί με τους ομόφυλους συγγενείς τους. You're the brother. The brothers, yeah. You're the brother too. Yes. How many brothers are you? Seven. Seven brothers. Lucky father. Very lucky. Perfect. Ο Άχμετ, ο εξαιρετικός ξεναγός μου εξήγησε ότι οι άνδρες ολοκληρώνουν τις τελετουργίες του γάμου εδώ στο οροπέδιο, χορεύοντας το χορό μπάρα. Στην παράδοση παρενέβη και η τεχνολογία. Ποιος είναι? Χάρη σε αυτό το ωραιότατο πλάνο μπορείτε να παρατηρήσετε την περίφημη τζαμπία. Πέρα από μαχαίρι, η τζαμπία είναι και ένα αντικείμενο συμβολικό που θυμίζει τη βαθιά φιλετική συνείδηση που διατηρεί ακόμη η ιεμενίτικη κοινωνία. Χωρίς δυστυχώς να χορέψουν μπάρα, ο νεόνυμφος και τα αδέλφια του μας αποχαιρέτησαν. Μπήκαν στο ωραιότατο γαμήλιο τετρακίνητο και αποχώρησαν. Εγώ έμεινα να διασκεδάζω με την εφευρετικότητα των πλανόδιων διασκεδαστών. Ήθελες να κάνεις σκοποβολή? Σου παρήχαν και το όπλο και το στόχο. Βάραγες καλή ώρα στο γάμο του Καραγκιόζη? Έχω κι άλλη ευκαιρία. No good. Ήθελες να θυμηθείς τις παλιές θρυλικές εποχές? Κυκλοφορούσε παραδοσιακός Ιεμενίτης. Traditional shoes and traditional watch. No, it's improved. Kalashnikov you have. Φυσικά υπήρχαν και δημιουργικοί φωτογράφοι και οι πολιτές ρούχων και τα γνωστά εκπαιδευμένα και εξημερωμένα γεράκια. Μην ξεχνάμε ότι το συγκεκριμένο πτηνό είναι το έμβλημα της χώρας. Μετά το φίδι στο Βαρανάσι απέκτησα και γεράκια στην Ιεμένη. Ωραία, καλά πάω. Okay, beautiful. Okay, beautiful. Thank you very much. Shukran. Okay. Και
Και μεταφερόμαστε στη Σανά, στην πρωτεύουσα της Ιεμένης. Λαμπρή, μυθική και μυστηριώδη, έτσι την περιγράφουν οι οδηγοί. Λαμπρή χάρη στη μοναδική μεσαιωνική αρχιτεκτονική της, μυστηριώδης καθότι κρυμμένη μέσα στην καρδιά των βουνών της Ιεμένης, μυθική αφού κατά τον θρύλο ιδρύθηκε από τον Σιμ, τον γιο του Νόε, στους πρόποδες του όρους Νογκούμ. Με τον Άχμετ μπήκαμε μέσα στην πόλη από την πύλη Μπαμπ Ελ Ιέμεν και έμεινα έκπληκτη μπροστά στο σκηνικό. Πολλοί αξιωματούχοι καλωσόριζαν τους επισκέπτες, μεταξύ των οποίων και ο Σαντάμ Χουσέιν. Saddam is because George Bush made a hero out of him by, sacrificing his head on the sacrifice day. Of course, for us, because he said no to the Americans, he's a hero. Προχωρήσαμε μέσα στην παλιά πόλη. Η Σανά ήταν σημαντική και πριν την Ισλαμική εποχή, μου τόνισε ο ξεναγός μου. Η ίδρυσή της χρονολογείται στον 1ο π.Χ. αιώνα, όταν το βασίλειο του Σαββά θέλησε να κατακτήσει τα υψίπεδα για να προστατευθεί από την επιρροή εβραϊκών φυλών. Οι Εβραίοι νίκησαν και η Σανά έγινε τον 5ο αιώνα πρωτεύουσα του βασιλείου τους. Τον 6ο αιώνα την πόλη κατέκτησαν οι Αβυσσινοί. Στη συνέχεια ήρθαν οι Πέρσες και λίγο αργότερα μια νέα θρησκεία κατέφθασε από το βορρά. Διαδόθηκε γρήγορα σε όλη τη χώρα. Ήταν το Ισλάμ. Το 628, το 6ο έτος της Αιγύρας, ο Πέρσης διοικητής της Σανά προσιλητίζεται στο Ισλάμ. Το 630 χτίζεται το μεγάλο τζαμί στη θέση και με οικοδομικά υλικά ενός προϋπάρχοντος χριστιανικού ναού. Πολύ σύντομα η Σανά γίνεται ένα από τα βασικότερα ισλαμικά κέντρα του αραβικού κόσμου. Τις Παρασκευές, οι ιδιαίτερα θρήσκοι Ιεμενίτες σειραίουν με τα καλά τους τόσο στο μεγάλο τζαμί όσο και στα άλλα περίπου 50 τεμένοι που λειτουργούν στην παλιά πόλη. Έχοντας συμπληρώσει 2 κύκλους προσευχής, οι πιστοί στάθηκαν όρθιοι, έχοντας πάντα στο νου τα λόγια του προφήτη που είπε «Το πρώτο πράγμα του σκλάβου που υπολογίζεται την ημέρα της κρίσης θα είναι η προσευχή του. Εάν η προσευχή είναι καλή, το υπόλοιπο των πράξεών του θα είναι αγαθό και αν είναι σάπια, το υπόλοιπο των πράξεών του θα είναι σάπιο κι αυτό». Μετά το τέλος του σαλάτ όλοι αποχώρησαν για φαγητό. Συνάντησα και έναν κύριο, φιλοαμερικάνο παρακαλώ, που μου είπε ότι έζησε 35 χρόνια στην Αμερική. Ήμουν στην Καλιφόρνια, συνέχισε. Τώρα έχω 7 παιδιά στη Νέα Υόρκη. I got 3 houses there. I fly by myself over here. Over there I feel good, Everything's sways, no problem. Με έκπληξη έμαθα ότι οι πρώτοι Ιεμενίτες μετανάστες έφτασαν στην Αμερική μετά τη διάνοιξη της διόρυγας του Σουέζ το 1869 και ότι πολλοί πήραν την αμερικάνικη υπηκοότητα πολεμώντας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Καθώς περπατούσαμε με στόχο ένα ασφαλές μεσημεριανό γεύμα, προσπαθούσα να αναγνωρίσω τις διαφορετικές εθνοτικές ομάδες των Αράβων της Ιεμένης. Χωρίζονται σε κατοίκους των παράκτιων περιοχών, σε Ορεσίβιους και σε Βεδουίνους. Η κοινωνική ταξική δομή είναι επίσης απολύτως ιεραρχημένη. Στο επάνω σκαλί στέκουν οι Σαγίντ, απόγονοι του προφήτη. Ακολουθούν τα μέλη των διαφορετικών φυλών και τρίτη είναι η Μουσαγίν, η εργαζόμενη τάξη που αποτελείται από τους κουρίς, τους κρεοπόλες, τους μουσικούς και τους εστιάτορες. Οι
Φυσικά το να ανήκει σε μια υψηλότερη τάξη δεν σημαίνει ότι έχεις λύσει και το οικονομικό σου. Ένας εστιάτορας μουσαγίν μπορεί να είναι πολύ πιο εύπορος από έναν κτηνοτρόφο φιλέτη. Και εστιάτορες υπάρχουν πολλοί. Οι εμενίτικες γεύσεις δε μας είναι απόλυτα οικίες. Είναι γεύσεις Μέσης Ανατολής με τοπικό χρώμα. Φούλια, φακές, ρύζια και κεμπάπ, πολλά λαχανικά, πιπέρια, κάρδαμο, κρεμμύδια, σκόρδα που καίνε κάπως στον ουρανίσκο. Yogurt, mix it with hot sauce. And that's vegetable, potatoes, vegetable mix, bamia. And this is molokhia. Molokhia comes from what? From vegetable. Κατευνάσαμε λοιπόν την πείνα μας, εγώ την έβγαλα με ψητό κοτοπουλάκι και συνεχίσαμε στο παζάρι της Σανά. This is underneath, and this is the top. A fancy one, huh? In your house, Yeah. your wife wears those Where's things? this? Yes, yes. And when she comes out, she... Well, black. Η Σανά μοιάζει με οχτάρι, μου είπε ο Άχμετ. Το πιο παλιό κομμάτι της είναι το ανατολικό. Από εδώ ξεκίνησε η πόλη και επεκτάθηκε δυτικά. How many people are living in the old city? Right now, Ούψ, τη γλιτώσαμε. 150,000 around. Yeah, the statistics. In the old city. Yeah, with around 10,000 houses. Διαβάσου. 10,000 houses, like the statistics give us 10,000 houses in old Sana'a. Well, it's amazing that they permit cars in the center. No, they're not permitted. They are just... They're not permitted. No. Ακολούθησε τον Άχμετ στην καρδιά της πόλης. Λόγω της στρατηγικής της θέσης, αλλά και της εμπορικής και θρησκευτικής της σημασίας, η κατάκτηση της Σανά ήταν πάντα απαραίτητη για τον έλεγχο των ορεινών περιοχών. Γι' αυτό και η πόλη άλλαξε πάμπολες φορές χέρια και ήταν πολλές οι δυναστείες που την κυβέρνησαν. Μετά τους Πέρσες, συνέχισε ο οδηγός μου, είχαμε τις δυναστείες της Δαμασκού και της Βαγδάτης. Η πόλη καταστρεφόταν σε εποχές πολέμου και ξαναχτιζόταν σε εποχές ειρήνης. Μεταξύ των πολλών στρατιωτικών επιχειρήσεων, αυτή που έφερε σε σύγκρουση τους Ιμάμιδες Ζαϊντί που κυβερνούσαν από το 1323 με τους Οθωμανούς, ήταν μία από τις πιο σημαντικές. Οι Οθωμανοί κατακτούν τη Σανά για 7 δεκαετίες και μια νέα καλλιτεχνική πνοή φυσά στην πόλη. Γιατί έχεις ντυθεί έτσι όμορφα, Πάει λέει σε πάρτι, γάμο, και ντύθηκε νύφη και εκείνη. 1, 2, 3. You see where the white? That's one floor. Okay. And the basement, and the third floor and the fourth floor. Right. Yeah. And so we said that all this was built in different periods, and these were the 70s. palaces. Yeah. Well, no, For residence of decision makers. decision makers. Yeah. Δεν χρειάζεται να είσαι ειδικός για να εκτιμήσεις την εξαιρετική αρχιτεκτονική και την αισθητική των πυργόσπιτων που χαρίζουν στην παλιά πόλη το μοναδικό της χαρακτήρα. Το ύψος τους ποικίλει. Τα περισσότερα είναι 5 όροφα, όμως υπάρχουν μέχρι και 9 όροφα. Είναι χτισμένα γύρω από μια σπυροειδή πολύ κάθετη σκάλα που οδηγεί από το ισόγειο στον τελευταίο όροφο. Το χαμηλότερο τμήμα των πυργόσπιτων είναι πέτρινο, ενώ οι όροφοι είναι χτισμένοι από ψημένα τούβλα, διακοσμημένα με γεωμετρικά σχήματα ή αναπαραστάσεις ζώων και στίχους από το Κοράνι. Άλλο, ωραία γουνίτσα. What's this? I like this, the fur. Αυτό προέρχεται από τον καιρό που ήταν κυνηγή, λέει, και ήταν μεγάλη τιμή να φέρεις την προβιά πίσω στη γυναίκα, αλλά τώρα έχει γίνει απλώς μόδα. Okay. Okay. Bye. Bye.
أيوة جو معودي. Power horse. Good thing. I became Superman. But you don't need it. You're already Superman. But she's Superwoman without it. Πέρα από τα ίδια τα πυργόσπιτα, μεγάλο ενδιαφέρον έχει και ο σχεδιασμός της πόλης. Ανάμεσα στα ψηλόλιγνα κτίσματα, τους μιναρέδες και τις αγορές, ξεπηδούν σοφές πράσινες παρενθέσεις. Είναι τα μπουστάν, μποστάνια ελληνιστή, με λαχανικά και οποροφόρα. Αποτελούν βακούφι του τζαμιού της γειτονιάς και χάρη στην παραγωγή και τα έσοδά τους συντηρούν τόσο τις οικογένειες όσο και το τζαμί. Η Σανά είναι σήμερα διάσημη και η ομορφιά της προστατεύεται από την UNESCO. Λίγοι όμως γνωρίζουν ότι πίσω από την ένταξή της στα μνημεία παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς κρύβεται ο Πιέρ Πάολο Παζολίνι. Ενώ γυρνούσε σκηνές για την ταινία «Δεκαήμερος» στην Ερυθρέα στις αρχές της δεκαετίας του 70, ο Παζολίνι αποφάσισε να επισκεφτεί για λίγο την Ιεμένη. Την ερωτεύτηκε αμέσως, εξού και υπήρξε το βασικό σκηνικό για τη λεγόμενη τριλογία της ζωής του. Non avendo subito mai nessuna contaminazione con nessun mondo diverso, e tantomeno col mondo moderno radicalmente diverso, la sua bellezza ha una forma di perfezione irreale, quasi eccessiva ed esaltante. Ο Παζολίνι λοιπόν, ευαίσθητος στις πρώτες επεμβάσεις που δεχόταν η πρωτεύουσα της χώρας, γύρισε μια 15λεπτη ταινία με τίτλο «Τα τείχη της Σανά» και την έστειλε στη Διεθνή Οργάνωση Επιστημών και Πολιτισμού του ΟΗΕ. Το 1983 η UNESCO ενέταξε επιτέλους τη Σανά στη λίστα της. Η ιστοσελίδα της οργάνωσης αναφέρει: τοποθετημένη σε μια κοιλάδα στα 2.200 μέτρα υψόμετρο, η Σανά κατοικείται αδιάκοπα για περισσότερα από 2.500 χρόνια. Η θρησκευτική και πολιτική κληρονομιά της αποκαλύπτεται μέσα από τα 103 τεμένη της, τα 14 χαμάμ της και τα περισσότερα από 6.000 κτίρια που χτίστηκαν πριν τον 11ο αιώνα. Τα πολυόροφα πυργόσπιτά της προσδίδουν στην ομορφιά του χώρου. Κάτι στο οποίο δεν αναφέρεται το κείμενο της UNESCO είναι τα σουκ. Το κόσμημα της παλιάς πόλης της Σανά είναι η κεντρική αγορά της, η Σουκ Αλμίλ, δηλαδή η αγορά του αλατιού. Υπάρχει από την αρχαιότητα, από την εποχή που η Σανά, εμπορικό σταυροδρόμι και έναρξη του δρόμου του λιβανιού, απέκτησε καθεστώς προστατευόμενης πόλης. Τότε οι διάφορες φυλές της περιοχής που τρογόντουσαν κατά τα άλλα μεταξύ τους και πολεμούσαν έξω από τα τείχη μπορούσαν να συναλλάσσονται ελεύθερα και ειρηνικά μέσα στην αγορά. Από την πλατεία της Μπαμπ ελ Γέμεν φεύγουν δύο δρόμοι. Ο δεξής, ο βόρειος, οδηγεί στα σουκ. Here you get very good quality. The best formada you have in town. This is the number one. Number one? Yeah. Of Yemen. Μέσα σε ένα στενό υπόγειο βρήκα μια καμήλα να γυρνάει γύρω από έναν πέτρινο μήλο. Εδώ φτιάχνουν σουσαμέλαιο, λάδι από σουσάμι. Και ο εργάτης είναι αυτή η κατακαημένη καμήλα. Μπορώ να του βγάζουμε για καμιά βόλτα, στενή η πόρτα. Το ζωντανό έκανε ένα break για το δεκατιανό του και συνέχισε να βγάζει το ψωμί του. Έχει πολλούς τουρίστες, αλλά πόσους πολλούς τουρίστες? Την προηγούμενη χρονιά είχαν, λέει, 330 κάτι χιλιάδες.
Η αλήθεια είναι ότι η Ιεμένη δεν θεωρείται και πολύ ασφαλής. Οι Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και πολλές άλλες χώρες έχουν εκδώσει αρκετές ταξιδιωτικές οδηγίες που αποθαρρύνουν τους ταξιδιώτες από το να την επισκεφθούν. Και η αλήθεια είναι ότι κάθε 3 και λίγο όλο και κάτι συμβαίνει. Εν πάση περιπτώσει, πρώτον διότι δεν πτωούμαστε και δεύτερον επειδή γνωρίζουμε ότι το 50% των θανατηφόρων ατυχημάτων προκύπτουν στο ίδιο μας το σπίτι, συνεχίζουμε τη βόλτα μας στην παλιά Σανά. Αν και στην αγορά, στα σουκ, βρίσκονται πολλά τουριστικά καταστήματα, κατά κύριο λόγο οι έμποροι απευθύνονται στους ντόπιους. Το σουκ αλμίλ, που σημαίνει κατά λέξη σοκάκι του αλατιού, κάποτε χαρακτήριζε αποκλειστικά την αγορά των μπαχαρικών, μου εξήγησε ο Άχμεντ. Όμως σταδιακά επεκράτησε ως όνομα ολόκληρης της γειτονιάς. You know the sniff? Sniff tobacco, yes. Here, But you sniff tobacco here? Yes. You have tobacco on your nose? Yes. Το σουκ ήταν πάντα χωρισμένο σε μικρότερες επιμέρους εξειδικευμένες αγορές. Η κάθε μια απλωνόταν γύρω από ένα καρβάν σαράι, όπου οι έμποροι ξεφόρτωναν τον παλιό καιρό την πραμάτια τους. Μπήκαμε σε ένα από τα λίγα εν λειτουργία καρβάν σαράι της πόλης. Original pieces of artwork, silver. There are genuine ones, and there are commercial ones, and there are old art and new art, and all kind of stuff here. We have many things, like for example, here we have coral with silver from Bedouin, from Sada. Every town in Yemen it has different traditional for handicrafts. And also we have here also every town in Yemen has different tradition for jambia. The town near the mountain they wear straight knives. Other town in the mountain they wear jambia with corner. Οι έμποροι συναλλάσσονταν εδώ αλλά και διανυκτέρευαν, συνέχιζε ο ξεναγός μου. Σήμερα διατηρούνται στη Σανά 29 τέτοια κτίρια. Με κάποιο κόπο, είναι αλήθεια, ανεβήκαμε στην ταράτσα. Από εκεί η παλιά Σανά φαινόταν μεγαλοπρεπώς. Μια θάλασσα από δαντελένια κτίρια, από μιναρέδες, από χωμάτινα δώματα και από δεδαλώδη σοκάκια. How many souks? 42 alleys, 42 souks for each commodity. Yes, yes. Each commodity has its own souk. I'll show you some of them still alive, around 11 or 14 souks. I'll show you them now. Σε λίγο ήμασταν στην αγορά των ξηρών καρπών. The skin of the coffee. The coffee itself is here. Look at it. Yeah, this is the coffee. What do you do with this? Drinks. You drink. Simply like ginger the other day. Black tea, like coffee. Yes. And how do you make that? Water and sugar. Hot water, sugar, and Sugar. this. Yes. And with the ginger, cinnamon. Ο καφές, από τις πιο σημαντικές καλλιέργειες της Ιεμένης, πρωτοανακαλύφθηκε τον 9ο αιώνα στα υψίπεδα της Αιθιοπίας και από εκεί μεταφέρθηκε στην Αίγυπτο και την Ιεμένη πριν εξαπλωθεί στη Δυτική Ασία και τη Βόρεια Αφρική και μετά στην Ευρώπη. Yemen is famous for raisins. We have 22 kinds of grapes we grow in Yemen. But you do not have wine, of course. No, we don't make wine because it's only 3 days old wine, which is legal. This is family business. It runs family business. Yes. bravo. Yeah. Family business. Ο μαγαζάτορας με το ωραίο μπουκωμένο χαμόγελο, όπως και όλοι οι άνδρες που συναντούσαμε στο δρόμο μας, μας σουλούσαν κατ, το πράσινο πάθος της Ιεμένης. Δεν το βλέπετε, αλλά πίσω από την κάμερα καραδοκούσε ο Γιάσερ από το Υπουργείο Πληροφοριών. Έτσι το θέμα του ΚΑΤ ήταν για την ώρα ταμπού.
προχωρήσαμε και επισκεφθήκαμε όλων των ειδών τα μαγαζάκια με τα εισαγόμενα πλέον από την Άπο Ανατολή προϊόντα. Μετά τις μύτες μας άρχισαν να τσιμπούν οι έντονες μυρωδιές από τα μπαχάρια. بخور كله بخور المرة اللي هي طبيعي اللي زي اللبان أحمر This is mera and this is Libani. Ολόκληρη η Εμένη ήρθε στο ιστορικό προσκήνιο χάρη σε αυτό το μύρο και το λιβάνι που παρήγαγε. Ο δρόμος του Λιβανιού, που αναφέρεται και στην Παλαιά Διαθήκη, δημιουργήθηκε γύρω στο 1000 π.Χ. για να εξυπηρετήσει την τεράστια αγορά της Περσίας, της Αιγύπτου και της Ελλάδας, αργότερα και της Ρώμης. Το λιβάνι είχε, λέει τότε, την ίδια αξία με το χρυσάφι. Το πιο ιδιαίτερο σημείο της αγοράς είναι το Σουκ Αλτζαναμπί, μου είπε ο Άχμεντ. Εδώ βρίσκεται ο κόσμος της Τζαμπία. What is the price of a good jambia? A good jambia from okay, $1,000 to $1 million. If it's in gold? Not only in gold, but in the ownership, who owned it before, and history, and the owner, it, not the owner, the honor. The owner, Yeah, okay. so both of them, the owner and the honor. The sheikh of the Jambia market, Mr. Shu'la. And what is his job exactly here? He does the artwork in the cost, in the value, in the originality, experts. His own Jambia is 13 million riyals, he said. Poor man Jambia and rich man Jambia. Στη γειτονιά υπήρχαν βέβαια και οι τεχνίτες που έφτιαχναν τις ζώνες και παραδίπλα ήταν ο κόσμος του Ναργιλέ. Προσέξτε τα μάγουλα όλων των τεχνητών. Γεμάτα φύλλα κατ. Ξεκινούν το μάσιμα από το μεσημέρι και μέχρι το απόγευμα η τεράστια πράσινη μπάλα που υπόσχεται ενέργεια και ευεξία έχει πάρει διαστάσεις απερίγραπτες. Δείξαμε φωτογραφία. Ωραίο. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Πολύ ωραία. Πολύ πιο ωραία. Προσπεράσαμε σιδεράδες που φτιάχνουν ακόμη καρφιά στο χέρι. Προσπεράσαμε μάστορες πολλούς. Αφήσαμε πίσω μας το γοητευτικό μεσαίωνα της Σανά και πήγαμε να συναντήσουμε τον 21ο αιώνα. Η νέα Σανά ξεκινά ακριβώς έξω από τα τείχη της παλιάς πόλης. Φτιάχτηκε άναρχα, όπως τόσες πόλεις της Ανατολής, για να φιλοξενήσει τον αυξανόμενο αριθμό κατοίκων που σε λίγο θα πλησιάσει τα 2 εκατομμύρια. Η μέρα ήταν σημαντική για την οικονομία της χώρας. Είχε ξεκινήσει η πρώτη συνάντηση επενδυτών στο νεόδμητο ξενοδοχείο Mövenpick. Η Εμένη είναι μια από τις λιγότερο ανεπτυγμένες αραβικές χώρες και η φτωχότερη χώρα της Μέσης Ανατολής. Εδώ και χρόνια παλεύει με διάφορες αντιξοότητες που δεν επιτρέπουν την ανάπτυξη της οικονομίας της. Οι συχνές ξηρασίες, ο εμφύλιος του 1994, η απέλαση των Ιεμενιτών εργατών από τη Σαουδική Αραβία όταν η Ιεμένη υποστήριξε το Ιράκ στον πόλεμο του κόλπου ήταν συνεχείς τρικλοποδιές στη χώρα που προσπαθεί σκληρά να εξυγχρονιστεί. Τα τελευταία χρόνια, τα θετικά αποτελέσματα και οι ανωδικές τάσεις που παρουσιάζει ο ρυθμός ανάπτυξης ερέθησε όσους ψάχνουν για ευκαιρίες. Εξού και το συνέδριο. Οι κύριοι πελάτες φυσικά είναι από τις χώρες του κόλπου. Αλλά υπάρχουν και άλλοι, πολλοί Αμερικάνοι, Τούρκοι. This is 90% of the Yemen export is oil. Yes, and this is the Ministry of Oil. Ρωτήσαμε τον Υπουργό, αλλά μας παρέπεμψε στο βοηθό του. Ο πιο μεγάλος πελάτης του αργού μας πετρελαίου, είπε, είναι η Ινδία. Αλλά μέλλον υπάρχει πολύ.
We have a total reserve of about 4 billion barrels. We are, of course, working to explore new reserves, but we would like to attract as many companies to come to Yemen and to invest, especially in the offshore. Η ποιότητα του πετρελαίου μας είναι εξαιρετική, συνέχισε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου, ειδικά στη Μαρίμπ. So what is more important, culture or oil? That's a good question. I think we have to strike a balance between both of them. Στη συνέχεια γνώρισα τον κύριο Μοχάμετ Αμπτουλά από το Κουβέιτ. So the interest is mainly petroleum. Yeah. Okay. You're not interested in other things, in culture, for example. No way. It doesn't work with anything. Because the countries in the Gulf are into petroleum, and it will end. Yeah, I know that. So what will you do after that? After that, we will be die. Η συνάντηση συνέχισε με ενδιαφέρουσες ομιλίες. Η Ιεμένη επιθυμούσε πάση θυσία να τηλεμεταφερθεί στο μέλλον. Τέλειο. Αγνώρισε θα την κάνουν τη χώρα. Τέλεια. Μετά την εκμετάλλευση των πετρελαϊκών αποθεμάτων, δεύτερος στόχος της χώρας είναι η ανάπτυξη του τουρισμού και των εξοχικών κατοικιών. Μην ξεχνάμε ότι η Ιεμένη είναι πρικισμένη με 2.000 χιλιόμετρα παραλίας, μια και βρέχεται τόσο από την Ερυθρά όσο και από την Αραβική θάλασσα. So the money comes from Saudi Arabia. Saudi Arabia. Η Σαουδαραβική εταιρεία είχε επίσης στήσει εργοστάσια παραγωγής τσιμέντου. We have factory. Yeah, main project, our project in Mukalla. And the fish? Η Ιεμένη έχει πολύ πλούσιους ψαρότοπους, ωστόσο η αλλιευτική βιομηχανία δεν έχει ακόμα αναπτυχθεί επαρκώς. Αναμένεται επέκταση και αυτού του κλάδου. Στη συνέχεια μίλησα με τον κύριο Μοχάμετ Χαουάρι της Σαουδαραβικής εταιρείας Al Mukalla Real Estate Development. What we are trying to do here is to establish guidelines for a modern living. Τώρα είναι η σωστή εποχή για επενδύσεις στην Ιεμένη, κατέληξε ο κύριος Χαουάρι. Θα έχει κατά τη γνώμη μου την ίδια ανάπτυξη που είχε και η Αίγυπτος επί Σαντάτ. Το πιο εντυπωσιακό project ήταν σίγουρα αυτό της εταιρείας Jenan Aden. Συστήθηκα στους managers, ο ένας βλέπετε και την τζαμπία Ιεμενίτης, ο άλλος βλέπετε την ενδυμασία και το ύφος Σαουδάραβας. That's right. Έχετε λύσει το θέμα των συνόρων σας, τους ρώτησα. There are no borders, not anymore. Το project αυτό σχεδιάζεται για την περιοχή του Άντεν, μου είπαν, και όπου να είναι περιμένουμε στο περίπτερό μας και τον πρόεδρο της χώρας, για να του το αναπτύξουμε. Who do you think your customers will be? We are looking to the Yemenis who live abroad, especially in the Gulf states and in Europe and America. Is this a series of summer villas or is it? No, it will be residence villas. It will be a complete small town. A small town. It will include schools, hospitals, playgrounds, For how many universities. People? We estimate it will be around 4,000 houses and villas. And we estimate workmanship it will be about 14,000. يحتضن فندق جنة الوادي الذي يضم 250 غرفة الحجارة الدافئة. Πήρα υπερβολική δόση από ανάπτυξη και είχα απόλυτη ανάγκη εξισορρόπησης. Το απόγευμα επέστρεψα στην παλιά πόλη για ένα τσάι πιπερόριζας. بل بل بلي بل بل بلي بلي بل يا عسل عدالة. Κάτσε εδώ με την παρεούλα μου να τα πιούμε. Μπούμκεν, καλό το κάτ. Γκάτα.
Δεν μυρίζει, doesn't smell. Καλό πράγμα. Καμάμε. Για εδώ. Μου το δείχνει το στόμα του. وش هذا؟ وهذا؟ Και μένεις έτσι. Καλό. Γερός μετά. Δεν αποβλακώνει. Το βραδάκι δρόσησε τη χωμάτινη Σανά. Από το πυργόσπιτό μου και τον έκτο όροφο χωρίς ασανσέρ προσπάθησα να αφομοιώσω τις πληροφορίες της ημέρας. Την επομένη το πρωί πήγα να συναντήσω την Νουρία. Η Νουρία είναι μια Ιεμενίτισσα που έζησε όλη της τη ζωή στο Λονδίνο. Σε ένα ταξίδι στη μητέρα πατρίδα βρέθηκε στο αναμορφωτήριο και συνάντησε ένα κοριτσάκι 14 ετών. Τη ρώτησε τι θα ήθελε από τη ζωή της. «Να πάει σχολείο», της απάντησε εκείνη. Έτσι η Νουρία το έκανε σκοπό ζωής. Γύρισε στην Ιεμένη και ίδρυσε το 2002 μια οργάνωση για παιδιά και τις μητέρες τους. Ουσιαστικά τι κάνει? Δίνει τη δυνατότητα σε 250 παιδιά να πραγματοποιήσουν το όνειρό τους. Some families, for instance, they have over 5 or 10 children. And although it's a government school, you still have to pay for uniform, shoes, and enrollment fee, which is not a lot for us. But when you have 5 or 10 children, it's a lot of money to every year pay. Στην Ιεμένη μόνο το 60% των παιδιών έχουν πρόσβαση στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και μόνο το 9% συνεχίζει στη δευτεροβάθμια. Άκουσα ότι οι ίδιοι οι γονείς των παιδιών αντιδρούν πολλές φορές στο να τα στείλουν σχολείο. It depends. If the child is the main provider of the income for the family, because you know, as a beggar, you mean as a worker? Worker. You know, some of them they wash cars, some of them they maybe beg. You know. Is there a law against child labor here? Yes, there is a law, but sometimes, like any other country, you know. So we try to help the families also by providing whatever they need, not all the time, but either by asking them, the mothers, to come and learn a skill, and they get paid weekly. Come and learn, they get paid? Yeah. To come and learn, they get paid. You teach them and you pay them? Yes. To be taught? Yes. Τις ενθαρρύνουμε, απλά, συνέχισε η Νουρία. Προσπάθησε να καταλάβεις ότι οι οικογένειες είναι πολύ φτωχές και ότι τα παιδιά, δουλεύοντας, τις υποστηρίζουν. Όμως η οργάνωση κάνει κι άλλα. Πέρα από πολλές εξωσχολικές δραστηριότητες, δίνει και υποτροφίες σε παιδιά που δείχνουν ικανά να κάνουν πανεπιστημιακές σπουδές. She wants to be a teacher. They want to be a doctor. He wants to be a pilot. You'll have pilots and doctors from here. Good. Muhammad. He wants to be a teacher. Η καλυμμένη δασκάλα σπουδάζει διοίκηση επιχειρήσεων με υποτροφία της οργάνωσης. Σκοπεύει μάλιστα να βοηθήσει εθελοντικά μόλις πάρει το πτυχίο της. Η μόρφωση για εκείνη είναι ό,τι πιο σημαντικό στη ζωή. Γιατί φοράς το hijab, τη ρώτησα. Είναι δική σου απόφαση ή της οικογένειάς σου?
Εμείς στη Δύση πιστεύουμε ότι είναι σημάδι καταπίεσης. She said, we don't feel oppressed or, we are comfortable in the way we are dressed up. We do a lot of things. We study. It doesn't stop us from doing all kind of activities. So don't think women, they are oppressed. It's a choice and they're comfortable with it. And, I'm very glad that's yeah, the case. They are really, you could be there like this and feel the most free person. Μετά μίλησα με την Αχλάμ, μια δεσποινίδα 16 ετών. Πριν από λίγο καιρό, χάρη σε ένα Γάλλο εθελοντή ζωγράφο, ανακάλυψε το καλλιτεχνικό της ταλέντο. Μου έδειξε τη δουλειά της. «Θέλω κι εγώ να γίνω ζωγράφος», μου είπε, «σαν το δάσκαλό μου». «Και θα σπουδάσεις στη Σχολή Καλών Τεχνών», τη ρώτησα. Ινσάλα είναι η απάντηση, μακάρι. Να έχει ο Θεός. Η Νουρία μου είπε ότι είχε βρει πολλούς πρόθυμους χορηγούς να τη βοηθήσουν. Άλλοι χορηγούν τα φάρμακα, άλλοι τις εξετάσεις, άλλοι το πρωινό. Πήραμε και το πρωινό μας, καρδαμώσαμε. Η μέρα ήταν ιδανική για μια μικρή εκδρομή. Έτσι φύγαμε βόρεια. Σταματήσαμε κάτω από το χωριό Τάιμπα, που κατοικείται από Ισμαηλίτες και που φημίζεται για τη θέα του. Αυτό είναι το πιο πολύ φωτογραφημένο μνημείο της Ιεμένης, το πέτρινο παλάτι. Βέβαια, το ενδιαφέρον να το δει κανένας από κοντά. Κατεβήκαμε μέσα στην κοιλάδα και προσπεράσαμε το Χαριάτ Αλ-Χαμπίλ. Παρότι δίπλα στο πιο διάσημο οικοδόμημα της χώρας, δεν το είδα ιδιαίτερα ανεπτυγμένο. Αντίθετα, ήταν η πρώτη φορά που πρόσεξα την ιδιαίτερη σχέση των Ιεμενιτών με τα σκουπίδια τους. Αόρατα προφανώς πλέον συνυπάρχουν με τη θαυμαστή χωμάτινη αρχιτεκτονική και την αγροτική καθημερινότητα των ντόπιων. Μία από τις βασικές καλλιέργειες της κοιλάδας είναι φυσικά το κατ, που βλέπετε να πωλείται με άνεση εδώ. He's going up there. He's going to eat. Ποιος είσαι εσύ? Ο φύλακας του παλατιού. Έλα εδώ, βρε. So this valley is extremely fertile, huh? Oh, it's very fertile. Very, very, very. Very good. Καθώς περιφερόμαστε στους γύρω κήπους, ο Άχμετ μου εξήγησε ότι παραδοσιακά οι ημάμιδες συνήθιζαν να χτίζουν τα προσωπικά τους παλάτια έξω από την πόλη για λόγους ασφαλείας. What is this? Cut. This is cut. Yeah. Okay. Yeah, I read somewhere that the valley has the best. Yeah, that's the quality. That's the quality. No fertilizer. Industrial fertilizer. They use only dust. Η βιολογική καλλιέργεια της περιοχής δικαιολογεί και τη φήμη του κατ, του Wadi Dar. This is like almost a private territory, private, paid in advance sometimes.
Okay. It's so good that there are some rich guys who said, okay, I get all the production. Yeah, but in other areas also, you have a commercial production for everybody consumption. Okay, and then they use fertilizers, and I'm sure it's not very good since you eat it raw. I mean, the way it is. Clean. Chemical free, we call it. No picture. Μια καλυμμένη γυναίκα αντέδρασε στην αδιακρισία της κάμερας. Ο Άχμεντ τη δικαιολόγησε. Αυτά είναι τα παραδοσιακά ρούχα της Σανά, μου είπε. Τα μαύρα είναι πιο μοντέρνα. How modern can this black be? Well, we understand that the Turks brought it over with them and was not imposed but imitated because it have been taken from the ideas of the nuns of Europe, you know. The nuns of Europe, the Christian nuns, you mean, because they were dressed in black. Black and white inside. Now you use only the black part of it. Προχώρησα προς το φωτογενές αρχιτεκτόνημα. Το παλάτι είναι χτισμένο σε μέρος στρατηγικό, αυτό είναι φως φανάρι. Η βάση μάλλον, τα πρώτα χτισήματα είναι πάρα πολύ παλιά, όμως η τελευταία ανακατασκευή έγινε το 1934 από τον τότε ημάμι. Ήταν το καλοκαιρινό του παλάτι, λέει εδώ. Εδώ δεχόταν τους τοπικούς φύλαρχους και έλυνε τα τοπικά προβλήματα. Ο ξακουστός Αμίρ Αλμουνεμίν Αλμουταγουακίλ Αλαχραμπ Ουλ Αλαλίν Ιμάμ Γιαχία Μπιλαν Μανσούρ Μπιλα Μουχάμετ Χαμινταντίν, ημάμις και αρχηγός των πιστών, βασιλιάς της Ιεμένης, γνωστός απλά και ως ημάμις Γιαχία, έγινε αρχηγός των Ζαϊντί το 1904 και άρχοντας της Βόρειας Ιεμένης. Πολέμησε Οθωμανούς, Εγγλέζους και Σαουδάραβες και δολοφονήθηκε το 1948 κατά τη διάρκεια ενός αποτυχημένου πραξικοπήματος. Το παλάτι έχει μετατραπεί σε μουσείο, 5 όροφοι, 18-19 δωμάτια. Ο κόσμος πολύς ερχόταν εδώ και έμενε. Ως εκ τούτου ανάγκη κουζίνας και από κάτω μια τεράστια αποθήκη τροφίμων. Για ένα χρόνο, λέει, είχαν απόλυτη αυτάρκεια. Και καλά, να φας έχεις, να μην έχεις και να πιείς 2 πηγάδια. Ένα αυτό εδώ και ένα δεύτερο, εδώ μέσα εξαιρετικό. Αυτό εξυπηρετούσε και τους επάνω ορόφους. Βέβαια, εμείς οι έμπειροι ταξιδιώτες αναγνωρίζουμε σε αυτούς τους χώρους εδώ πέρα παλιούς λαξευμένους τάφους του 7ου π.Χ. αιώνα. Στη βόλτα μου με άφησαν να επισκεφθώ και τους ιδιαίτερους χώρους του Ιαχία. Και η ιδιωτική χώρη του ημάμι. Ο χώρος όπου έκανε τα καθαρτήρια λουτρά του πριν την προσευχή. Το υπνοδωμάτιό του. Να μην κοιμηθεί ο ημάμις εδώ. Κοιτάξτε όμως τι ωραίες λύσεις. Ο ημάμις κάπου έπρεπε να βάλει τα πραγματάκια του. Του φτιάξαν λοιπόν μια τριάδα εκεί, αλλά πώς θα ανέβαινε. Εδώ, σκαλοπατάκια, ξύλινα. 1, 2. Και εδώ, δικαίως όπως μπορείτε να παρατηρήσετε, ήταν το αγαπημένο δωμάτιο του ημάμι. Εδώ δεχόταν πια τις πολύ υψηλές προσωπικότητες και καθόταν και ρέμπαζε. Και μπορεί να είναι και ο ίδιος εκεί πέρα. Και εδώ ήταν η γυναικεία πτέρυγα και μάλιστα το κουτσομπολιό λέει ότι ο ημάμις ήταν φοβερά ζηλιάρης τύπος και δεν κράταγε υπηρέτες άνω των 15 ετών που γινόντουσαν επικίνδυνα. Και σε αυτή την εξαιρετικά ωραία θέση το πλυσταριό. Εδώ πέρα έχουμε 3 νέα ζευγάρια, ήρθαν να το γιορτάσουν, 3 εξαδέλφια. Πόσα παιδιά σκοπεύετε ως νεόνυμφοι που είστε να αποκτήσετε, τους ρωτήσαμε. 2 each. Only? Good enough. Good enough. يعني اثنين بزيادة. Nowadays it's different. They're thinking of organizing themselves.
You know, Now. Now. يعني 1 1 1 2 1 2 1 2 1 و 2 ايوه 5 Από την κορυφή του παλατιού του βράχου έμεινα να ταξιδεύω στην καταπράσινη κοιλάδα του Ντάρ. Οι Εμενίτες διηγούνται για τη χώρα τους το εξής ανέκδοτο. Ο Θεός, λέει, αποφάσισε κάποια στιγμή να επισκεφτεί τη γη. Πρώτα πήγε στο Λονδίνο. Αγνώριστο, αναφώνησε. Ύστερα πήγε στην Αίγυπτο. Πώς άλλαξε, αναστέναξε. Τέλος επισκέφθηκε την Ιεμένη. «Δόξα τω Θεώ, ίδια και απαράλλακτη», μουρμούρισε, «όπως τη δημιούργησα». Το ταξίδι μας σε αυτή τη θαυμαστή, χειροποίητη χώρα δεν τελειώνει εδώ. Η συνέχεια στο επόμενο επεισόδιο.